Ρε. Μαλάκα. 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 Στο λέει ρε. Μαλάκα. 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 Έχει σπάσει το ράμφο. Μαλάκα. Μαλάκα. Μόνο εμένα ακούς. Γεια. Γεια. Τι όμορφος μου. Γεια. Κάνε γεια. Μαλακά. Μαλακά. Χαιρέτα. Να σκοτώσει. Πλάκα κάνεις. Γεια. Γεια. Γεια σου. Άλλο ένα μαλάκα. Κάνε φυλάκι. Γεια σου μανάρι. Μαλάκα. Άλλη μία να το πει. Όχι, περίμενε. Το 45. Πλάκα κάνω. Όχι, έγραφε 4. Πήγα λίγο με το iPhone για να υπάρξει και στο iPhone. Πείτε το μαλάκα. Μαλακά. Περίμενε να το πω παρακάτω. Μαλάκα. Περίμενε. Πού πήγα δεν στο κινητό. Μαλάκα. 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 Έγινε πια. Όμορφε. Καλά, εγώ